Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο Γυρίζοντας. Σήμερα θα ανακαλύψουμε μια ανεξερεύνητη περιοχή της Ελλάδος. Θα μπούμε στα μειονοτικά χωριά της ορεινής Ξάνθης. Θα επισκεφτούμε χωριά, θα γνωρίσουμε τους ανθρώπους τους, θα μας μιλήσουν για την παράδοση, αλλά και για πολλές δικές τους τοπικές συνταγές μαγειρικής. Ένα λοιπόν οδηπορικό στα ορεινά χωριά της Ξάνθης μόλις έχει ξεκινήσει. Είμαστε στη Σμήνθη, Σμίσχη όπως το λέμε στα πομάκικα. Και εδώ είμαστε 14 χιλιόμετρα από την Ξάνθη, μέσα σε μια μικρή κοιλάδα του ποταμού Κόσινθου. Εδώ πρέπει, όταν θα περάσετε για να πάτε κι εσείς στα υπόλοιπα χωριά, να σταματήσετε και να δείτε το Λευκό Τζαμί. Είμαστε στη Μίκη και μέσα στο σπίτι της κυρίας Ταξινέ, που την ευχαριστούμε πολύ που μας υποδέχτηκε για να μας φτιάξει μια παραδοσιακή συνταγή. Κυρία Ταξινέ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ που ήρθατε. Τι καλό θα μας φτιάξεις? Ένα κατσαμάκι. Κατσαμάκι, το οποίο τη συνταγή θα είναι από τη μαμά. Από τη μαμά, Α, τέλεια. Ήξερε πάρα πολλά πράγματα να κάνει και γλυκά ωραία, αλλά γέρασε. Εντάξει, τώρα όμως πήρες εσύ την τέχνη. Ναι. Και τι υλικά βάζουμε εδώ? Τώρα νερό. Να αρχίζει να βράζει ωραία. Και μετά αλάτι, μετά το αλεύρι και μετά σιγά σιγά θα το ζυματώνουμε. Οπότε ξεκινάμε να το φτιάχνουμε. Περιμένουμε να βράσει πρώτα. Τα υλικά τα έχουμε όλα εδώ. Αυτό το κάνουμε στην αργαλεία για να μαζεύει το κατσαμάκι την υγρασία. Κοίτα. Όποιος δεν κάθεται φρόνιμος τρώει και μία. Γυρνάει ανάποδα. Ναι, με αυτό θα το κάνουμε. Με αυτό θα το φτιάξουμε? Ναι. Α, τέλεια. Τώρα. Τα υλικά τα έχουμε όλα εδώ. Ναι. Εγώ είμαι άσχετος, δεν ξέρω να φτιάχνω ούτε αυγό. Αυτό τι είναι τώρα? Το αλεύρι. Το αλεύρι. Το αλεύρι. Το καλαμπόκι. Έχεις τι όμορφο ωραία. Πανέμορφο, και πανέμορφο. Και νόστιμο είναι, εσείς μπορεί να μην τρώτε, εμείς το τρώμε. Φαινόμαστε ότι δεν τρώμε? Και εγώ φαίνομαι, δεν κρύβω. Όλοι μας φαινόμαστε ότι τρώμε και πάρα πολύ. Γίνεται αυτό ωραία και με βούτυρο, με τυρί, αλλά είναι ένα μεγάλο έτσι να τεψέ. Υπάρχουν και παραλλαγές δηλαδή στο κατσαμάκι. Με αυτό γίνεται και ένα άλλο πολύ ωραίο νόστιμο. Ένα μεγάλο τεψέ το στρώνεις λεπτό, μετά το κάνεις στο τηγάνι βούτυρο, μετά από πάνω το τυρί και τρως. Μια χαρά. Τι είσαι έτοιμος? Θα έρθετε άλλη φορά να φάμε. Αυτό το φαγητό είναι συνοδευτικό των άλλων φαγητών ή είναι κεντρικό φαγητό? Δηλαδή σήμερα θα φάμε κατσαμάκι και μόνο ή τρώμε το κατσαμάκι συνοδευτικά? Κοίταξε, το κατσαμάκι πολύ πάει, δεν πάει σκέτο να το τρως. Και με πριζόλα, αλλά το πιο νόστιμο βραστό κρέα. Α, τέλεια. Αλλά όχι να ρίχνεις καρότα, σέλινα αυτά και αυτά όπως παλιά. Σκέτο κρέα με ένα κρεμμυδάκι, κόκκινο πιπέρι μόνο. Α, εντάξει. Πολύ νόστιμο γίνεται. Μπράβο, τέλεια. Για πάμε να δούμε πώς θα γίνει το όμορφο κατσαμάκι. Τι άλλα ωραία παραδοσιακά φαγητά εσείς έχετε εδώ στο χωριό και γενικά τι άλλα παραδοσιακά φαγητά? Από όλα μαγειρεύομαι. Από όλα μαγειρεύομαι. Εγώ πάντως πολύ μαγειρεύω. Είμαστε μεγάλη οικογένεια. Και τρώτε καλά? Τρώμε καλά. Και γέρος έχουμε και αυτοί τρώνε, ζούνε. Με και τι η μαμά μου ασχολείστε? πολύ ήξερε.
Ο σύζυγος, εσείς με τι ασχολείστε? Ναυτικός ήταν. Ναυτικός. Βγήκε σύνταξη τώρα, 30 χρόνια έλειπε. Έλειπε, εντάξει, έλειπε. Ήρθε, ο καιρός ήρθε. Γενικά έχουμε δει ότι στα περισσότερα εδώ χωριά Όλοι ο κόσμος λείπουν. έφευγε και πήγαινε Όλοι λείπουν. να δουλέψει εκτός εδώ του χωριού. Όλοι. Υπήρχε ανεργία μεγάλη. Τα παιδιά μου μεγαλώσαμε και εμείς γεράσαμε. Τα παιδιά τι δουλειά κάνουν τώρα? Αυτός είναι ο μεγάλος αστυνομικός, ο μεσαίος τώρα είναι φαντάρος, ο μικρός είναι ταξιτζής. Μια χαρά. Χρόνια λοιπόν. Τι κάνεις? Όλα καλά. Όλα καλά? Όλα καλά. 40 χρόνια. Πώς σε λένε? Hüseyin. Όνομα μου Hüseyin. Ουζέιν. Επώνυμα Imam Hüseyin. Α, εδώ πόσα χρόνια? Γέννημα θρέμα. Εδώ γεννήθηκα και... Εδώ γεννήθηκα. Πώς το βλέπεις τώρα το χωριό, έχει αλλάξει? Σας και βράστος. Ναι. Τελευταία αιώνα είμαστε. Καλύτερα να μην ρωτάς τίποτα. Και να ξέρεις τίποτα, δεν ξέρω τίποτα. Αν πεις ότι ξέρω, θα βρεις μπελάς. Τι δουλειά έκανες? Εγώ. Ναι, εσύ. Εγώ στο σχολείο ήμουν τόσο χρόνια. Ήσουν στο σχολείο, Εγώ. Διευθυντής. Διευθυντής ήμουν και όλα. Άρα όλη η νεολαία που είδαμε πιο πριν ήταν μαθητές σου. Έχουν περάσει όλοι. Το χρόνια που ήμουν στο σχολείο, 40 χρόνια. Από 1940, από 1947 απάνω. Ναι, ήσουν εδώ στο σχολείο. Εγώ, το χρόνια που ήμουν εδώ. Το χρόνια που πέρασαν. Τώρα πώς περνάει η μέρα σου? Τώρα καλά είναι τώρα. Βολτίτσα, Τώρα να μιλήσεις τίποτα και να ξέρεις, δεν ξέρω τίποτα. Σε ευχαριστώ πολύ. Έχετε υπέροχο χωριό. Ναι, τώρα έτσι λέμε, στο τελευταίο αιώνα τίποτα δεν ξέρω. Και να ξέρεις τίποτα, δεν ξέρω. Αν πεις τίποτα δεν ξέρω, θα βρεις μπελά σου. Θα βρεις τον Μπελά, Πόσο χρονών είσαι? Εγώ, πες μου εσύ πόσο τώρα είμαι. 75. Πέρασα από εκεί. Πέρασες από εκεί, 35 πήγαινα εμένα. Α, ζωή να έχεις. Καλύτερος από όλους μας είσαι. Εγώ 40 χρόνια, 90. 90, Να είσαι πάντα καιρός. Υγεία να έχεις. Έχω κάτι λίγο. Καλή γυναίκα και καλό μου άραξα να βγει. Είναι μία. Μην τα πεις δυνατά και τα ακούσει κανένας άλλος. Ορίστε. Μην τα πεις δυνατά αυτά. Καλύτερα τι δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρουμε τίποτα. Τους ανήξερους κάνουμε και οι δύο, Τίποτα. Μην μιλάς καθόλου. Καθόλου. Άστο. Με κακά. Δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις. Τίποτα. Τίποτα. Δεν ξέρω. Έτσι κι εγώ. Αν πεις ότι δεν ξέρω, θα βρεις την πελάτη σου. Γλιτώσαμε. Δεν ξέρω. Τα λέμε. Βρεις το χάρηκα πάρα Κι πολύ. εγώ να είσαι καιρός. Το κάνουμε τώρα 3 τρικούλες να δούμε πόσο θέλει ακόμα αλεύρι. Εμείς παλιά αλλιώς τρώγαμε, τώρα αλλιώς μάθαμε Τώρα και έχουν εμείς γίνει και αλλιώς, τα παιδιά δεν θα το τρώνε τώρα τα μικρά παιδιά. Με τίποτα, Με τίποτα. Έχουν καλομάθει τώρα. Τι είναι καλομάτι, μπουγάτσα, σάντοβιτς, τυρόπιτο, άσε. Ούτε πρωινό, ούτε τίποτα. Α, σαν να ακούω τη μητέρα μου. Α, Φάε κάτι πριν φύγεις. το πρωί. Ναι. Κύριε Χασάν, ξέρεις εσύ να το μαγειρεύεις? Έχεις μάθει, Ο μπαμπάς του ήδη έδειξε πάρα πολλά πράγματα. Α, ήξερε και ο μπαμπάς, καλός μάγειρας, Ο πατέρας μου για το κατσαμάκι ήταν πρώτος. Πρώτος. Ναι, Αυτή από αυτό να είμαστε. Όταν παντρεύτηκε, όταν ήρθε δεν ήξερε. Α, να το, τα μυστικά βγαίνουν ένα-ένα στη φορά. Αυτός την έμαθε. Εγώ να το κάνω. Δεν θα φάτε ποτέ. Δεν θα φάτε ποτέ, έτσι. Τώρα μια λεξιά. Μπράβο. Όπα. Μπράβο. Τα λέω μετά παραμύθιο, το φτιάξα εγώ.
Εδώ τώρα είμαστε με τον κύριο Χασάν, ο οποίος είναι εκπαιδευτικός και βέβαια εγώ δεν ήμουν από τους καλύτερους μαθητές, δεν το λέω στον κύριο Χασάν. Πώς περνάτε εδώ κύριε Χασάν, το σχολείο τι λέει? Καλά περνάμε. Το σχολείο είναι μειονοτικό, τα μειονοτικά σχολεία εφαρμόζουν δίγλωσσο πρόγραμμα, τα μισά μαθήματα γίνονται στην ελληνική γλώσσα, τα υπόλοιπα μισά γίνονται στην τουρκική γλώσσα. Του συγκεκριμένου χωριού και όπως και όλων των άλλων χωριών η μητρική γλώσσα είναι άλλη, η λεγόμενη κομμάκικη. Οπότε, Η οποία δεν έχει γραφεί από ό,τι να μάθει. είναι όμως η μητρική γλώσσα, είναι η πρώτη γλώσσα των παιδιών που μιλείται στο σπίτι, που την ακούνε καθημερινά. Οπότε ερχόμενο το παιδί στο σχολείο αρχίζει να μαθαίνει συγχρόνως δύο γλώσσες καινούριες για το ίδιο το παιδί. Από την τρίτη τάξη μπαίνουν και τα αγγλικά, αρχίζουν και τα αγγλικά όπως σε κάθε μικρό σχολείο. Συγχρόνως τα απογεύματα πάνε και στο θρησκευτικό σχολείο που γίνεται στο τζαμί, εκεί μαθαίνουν την αράβικη γλώσσα. Το αποτέλεσμα είναι να χειρίζονται ταυτοχρόνως τα παιδιά 5 γλώσσες στην ουσία. Είναι εύκολο όμως να τις μάθουν όλες? Όχι, δεν είναι εύκολο. Το αποτέλεσμα είναι ότι μαθαίνουν λίγα απ' όλα και τίποτα σωστά. Αυτό είναι λεγόμενο. Ελάχιστα είναι τα παιδιά, πολύ μικρό ποσοστό που καταφέρει να είναι καλό σε όλα τα μαθήματα και στις 4 γλώσσες αυτές. Άρα αυτό δεν λύνεται, τώρα θα πηγαίνει έτσι. Δεν Αναγκαστικά. υπάρχει ένα κατεστημένο, θα πηγαίνει και δεν ξέρω μέχρι πότε και λοιπά. Εσείς τι μάθηματα τους κάνετε? Εγώ μου κάνουμε τα μαθήματα στην τουρκική γλώσσα, τα οποία είναι η γλώσσα τουρκική, η μαθηματικά και φυσική. Και φυσική. Φυσική, τεχνικά και μουσική και αυτά τα λεγόμενα. Τα υπόλοιπα μαθήματα όπως είναι η ελληνική γλώσσα, γεωγραφία, ιστορία, αγωγή του πολίτη γίνονται Στα ελληνικά. Στα ελληνικά, στην ελληνική γλώσσα και τα λοιπά. Τα παιδιά εδώ έχουν άλλα ενδιαφέροντα, έχουν αθλητισμό, ασχολούνται με αθλητισμό. Τα Έχει παιδιά πολιτιστικό έχουν κέντρο όπως εδώ. κάθε παιδί του κόσμου, αλλά δεν υπάρχουν στο συγκεκριμένο χωριό, δεν υπάρχει καμία υποδομή έτσι, αθλητική υποστήριξη. Ένα απλό γηπεδάκι, ένα 5x5 δεν υπάρχει Για να παίξουν μπάλα. για να παίξουν, να εκτονωθούν. Οπότε είναι πολύ δύσκολο. Κατά καιρούς έχουμε ομάδα, φτιάχνουμε ομάδα, συλλόγους κλπ. Αλλά αναγκαζόμαστε να πάμε σε άλλα χωριά να νοικιάζουμε Το γήπεδο. το γήπεδο τους για να δώσουν κάποιο αγώνα. Και καταλαβαίνετε. Και από εδώ στο σχολείο, όταν τους πάτε εκδρομή, πού επιλέγετε να τους πάτε? Τους πάτε στην Ξάνθη κάτω, τους πάτε στη Βιστονίδα, τους πάτε. Πού πάνε όταν θα πάνε τα παιδάκια σχολείο? Συγκεκριμένα Εκδρομή. τώρα, χθες μόλις πήγαμε μια εκδρομή, όλο το σχολείο χθες, μέσα στη Ξάνθη, σε ένα χώρο εκεί που είχε γήπεδα κλπ. Παίξανε, εκτονωθήκανε. Και γυρίσατε πάλι και πίσω. γυρίσαμε πίσω. Να το κάνουμε συχνά αυτό. Κύριε Χασάν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε γερός και καλή δύναμη. Πάντως έχει γεμίσει το δωμάτιο μυρωδιές. Μπράβο σας. Αποκαλύφθηκε και το κατσαμάκι. Η πίτα μέσα τι έχει? Είναι στα δύο ειδών είναι. Δύο ειδών. Το μισό είναι με ρύζι και φέτα, και Ναι. το άλλο μισό είναι με πατάτα, φέτα, Αυγά, χωριάτικα. Α, είναι δύο ειδών. χωρισμένη. Ναι, όπως τη βλέπετε εδώ είναι με πατάτα. Α, πολύ ωραία. Και μέσα αυτά τα πιάτα τι είναι? Αυτό είναι Καβουρμά. Καβουρμάς. Είναι το κρέας που το βράζουμε για ώρες και το κρατάμε το χειμώνα για να κάνουμε διάφορα φαγητά. Α, ναι. Μπορεί να μείνει και εκτός ψυγείου για μήνες. Ναι. Αυτό έτσι είναι, ο καβουρμάς. Το κάναμε έτσι, μετά επειδή δεν είχε πολύ κρέα στην παλιά, το βάζαμε έτσι. Έπαιρναν από το... Παλιά έτσι. Πέρανε από εδώ, δηλαδή πέρανε την Εδώ πίτα. κουτούσαν και έτρωγα. Οπότε το κάνουμε όπως το Πάρα κάνατε. πολύ και προσέξτε. Ναι, εντάξει, προσεκτικά. Ναι, αυτό το πράγμα έκανα. Δεν ξέρω με τι φέρετε με ρύζι, πατάτα, δεν ξέρω. Με ρύζι. Απίστευτο. Με ρύζι, με πατάτα εδώ είναι. Είναι λίγο πιο κίτρινο. Χρυσοχέρες και οι δύο. Ευχαριστούμε Αλλά πάρα κάτσε. πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ Κάτσε για αυτό. λίγο, θα γίνει πιο νόησιμο, γιατί μετά θα φύγει και... Εμείς θα κλείσουμε την κάμερα όμως για να φάμε, να το απολαύσουμε. Θα το φάει. Δεν θα την κρατήσουμε. Εννοείται. Εσείς μείνετε με την όρεξη. Εμείς θα κλείσουμε και θα φάμε. Να φάτε. Είναι Και μην παλιό, πεις ότι θα ξέρεις το να το πω. φτιάχνεις και εσύ Στην αυτό. Το αργαλεία. αργαλείο ξέρει η θεία η μαμά ή παλιές. Α, ναι, οι παλιές ξέρουν, ναι. Και έτσι, είτε έτσι το κάνουμε πουδιά.
Αλλά είναι πανέμορφο αυτό. Ναι. Είναι πανέμορφο. Για σας. Α, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι τίμιο. Και ευχαριστώ Δεν έχω πολύ. λόγια, δεν έχω Πάρα λόγια για τη πολύ φιλοξενία σας, δεν που έχω λόγια ήρθατε. για το φαγητό, δεν έχω Τίποτα, λόγια που τίποτα. μπήκαμε στο σπίτι σας και μας φιλοξενήσατε. Σας ευχαριστούμε Πάντοτε πάρα πολύ. ανοιχτή η Πάρα πόρτα. πολύ. Να είστε πάντα γεροί όλη η οικογένεια. Αμήν. Κουκλάκια μου, να είστε γεροί, να είστε γεροί όλοι σας. Επίσης να είστε καλά κι εσείς. Είμαστε στον Κένταβρο, σε 700 μέτρα υψόμετρο. Ο Κένταβρος είναι το μεγαλύτερο μειονοτικό χωριό σε πληθυσμό, 2.600 άτομα, εδώ στην ορεινή Ξάνθη. Παλιότερα εδώ καλλιεργούσαν καπνό και ιδιαίτερα την ποιότητα του μπασμά. Όμως μετά το 1970 άρχισε να φεύγει ο κόσμος και έγιναν τεχνίτες, μεταλλορύχοι και την τελευταία 15ετία έχουν φύγει προς Γερμανία για να δουλέψουν στα ναυπηγεία. Είμαστε στον Εχίνο, στο οικονομικό και πνευματικό κέντρο των μειονοτικών χωριών της ορεινής Ξάνθης. Εδώ είναι και το μνημείο των Πεσόντων από τη μεγάλη μάχη που είχε γίνει στις 6 Απριλίου του 1941, όπου εκεί ο Γερμανός αρχηγός της Μεραρχίας είχε πει στον Έλληνα, διοικητή του Οχυρού, ότι είστε ένας καλός στρατός και αξίζετε καλύτερης τύχης. Το αποτέλεσμα, Έλληνες φαντάροι μόνο 29 νεκροί, ενώ οι Γερμανοί πάνω από 300 και 1.000 τραυματίες. Βρισκόμαστε στην ορεινή περιοχή του νομού Ξάνθης και συγκεκριμένα στην Πάχνη, που είναι ένα από τα μειονοτικά χωριά εδώ της περιοχής. Σήμερα μας άνοιξε τις πόρτες του Πολιτιστικού Αθλητικού Συλλόγου ο Αϊντίν και θέλουμε να μας μιλήσει για τις δράσεις εδώ του Συλλόγου. Αϊντίν, σε ευχαριστούμε για το άνοιγμα εδώ του Συλλόγου σου. Πες μας δύο λόγια για τη δράση σας. Να είστε καλά, καλώς ήρθατε. Σας καλωσορίζουμε στο χωριό μας. Η Πάχνη είναι ένα από τα κεφαλοχώρια της ορεινής περιοχής. Νομίζω είναι το τρίτο στη σειρά με τους περισσότερους κατοίκους, γύρω στους 1.200 κατοίκους. Οι περισσότεροι ασχολούνται με την κτηνοτροφία και τα αγροτικά. Αυτά τα τελευταία χρόνια βέβαια όχι και τόσο πολύ λόγω των τιμών και των αγροτικών προϊόντων και του καπνού. Έχουν βρει διέξοδο στο εξωτερικό, στα ναυπηγεία Γερμανίας, Ολλανδίας και όπου αλλού υπάρχουν ναυπηγεία, οπότε η νεολαία συνήθως απουσιάζει από το χωριό, δουλεύουν, εργάζονται εκεί και έρχονται ανά 3-4 μήνες και ξαναφεύγουν. Ανθυγιεινή δουλειά βέβαια, αλλά
Αλλά δυσκολεύονται εδώ να... Με τόση ανεργία που υπάρχει στη χώρα μας, ναι, δεν τους συμφέρει κιόλας το πήγαινε έλα κάθε μέρα, οπότε έχουν βρει ως μια καλή λύση την εργασία αυτή, έστω και ανθυγιεινή, αλλά με καλύτερους μισθούς. Πόσα χρόνια είναι ο σύλλογός σας? Είμαστε στην τρίτη χρονιά που υπάρχουμε. Και πώς τον υποδέχτηκε εδώ η Πάχνη? Από την αρχή ως κλειστή κοινωνία καχύποπτα τον υποδέχτηκε, γιατί δεν ήξερε ποιος ακριβώς θα είναι ο σκοπός του συλλόγου. Διότι στην ορεινή περιοχή και γενικότερα στη Θράκη παίζονται διάφορα παιχνίδια και ο κόσμος ήταν λίγο σφιγμένος. Αργότερα μόλις είδανε τις δράσεις μας και ακριβώς το ποιο σκοπό έχουμε, άρχισαν να ανοίγονται και να πλησιάζουν όλο και περισσότεροι. Για μίλησε μας για μερικές δράσεις. Οι δράσεις μας είναι κυρίως μέσα στο σύλλογό μας έχουμε ομάδα αιμοδοτών που διοργανώνουμε εθελοντικές αιμοδοσίες και βοηθάμε εδώ πέρα τους κατοίκους της περιοχής που χρειάζονται αίμα και γίνεται συχνά λόγω και της πανδημίας το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία 2 χρόνια. Έχουμε βοηθήσει αρκετούς. Προσπαθούμε να αναδείξουμε λίγο το πολιτισμό εδώ πέρα, γιατί ως η τοπική γλώσσα, η ντοπιολαλιά ας πούμε, δεν υπάρχει γραπτή και δεν υπάρχει και ιστορία. Οπότε για να γνωρίζουμε γεγονότα και τέτοια, τώρα προφορικά ό,τι έχει μείνει, προσπαθούμε να το βγάλουμε λίγο προς τα έξω για να γνωρίσει και η υπόλοιπη χώρα την περιοχή μας. Συνεργάζεστε και με το μειονοτικό σχολείο που είδαμε ερχόμενοι εδώ στο σύλλογό σας? Ναι, εγώ προσωπικά είμαι εκπαιδευτικός στο επάγγελμα, εργάζομαι σε αυτό το σχολείο, είμαι και διευθυντής από πέρυσι. Το είδα και πολύ προσεγμένο και πολύ καλά φτιαγμένο. Και αυτό φέτος έγινε έτσι, το καλοκαίρι ανακαινίστηκε και εξωτερικά και εσωτερικά, γιατί χρειαζόταν λίγο ένα σημάζεμα και μέσω του σχολείου κάνουμε κάποιες δράσεις, αλλά περισσότερο με το σύλλογο και δίνουμε βαρύτητα στην ενημέρωση του κόσμου. Ας πούμε έχουμε ανεβάσει υπηρεσίες όπως η αστυνομία, η πυροσβεστική, τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, για το διαδίκτυο, ας πούμε, τι να προσέχει ο κόσμος και τα παιδιά περισσότερο, γιατί όσο πάει και γίνεται πιο ανεξέλεγκτο το πρόβλημα. Στην ουσία προσπαθείτε να φέρετε όσο πιο κοντά στην τεχνολογία τους κατοίκους εδώ που δεν γνωρίζανε και πολλά πράγματα από όλα αυτά. Και πολλές φορές, όπως βέβαια και ο περισσότερος κόσμος, χρησιμοποιεί τη τεχνολογία με λάθος τρόπο. Έτσι, ενώ έχει άλλους σκοπούς για να βρεις κάτι, για να κάνεις τη δουλειά σου, ενώ αυτοί το είχαν μόνο για ψυχαγωγία και για να σερφάρουν. Έχουμε φέρει πρώτες βοήθειες στον Ερυθρό Σταυρό. Συνεργαστήκαμε αρκετές φορές με το Δέλτα Σώμα Στρατού. Μοιράσαμε καυσόξυλα σε οικογένειες που είχαν ανάγκες εκείνη την εποχή. Το συνεχίζουμε και αυτό όσο μπορούμε, γιατί τώρα και οι τιμές των καυσόξυλων λίγο έχουν πάει στα ύψη. Έχουν πάει στα ύψη, όπως και όλα τα καύσιμα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θεωρώ ότι το έργο σου είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνεις εδώ και σου εύχομαι να καταφέρεις και να πετύχεις όλους τους στόχους σου και όπως είπα και πριν, ο λόγος που θέλαμε να σε συναντήσουμε και θέλαμε να μιλήσουμε μαζί σου και να αναδείξουμε το έργο σου ήταν γιατί πραγματικά είσαι ένας άνθρωπος που παλεύει, προσπαθεί και θέλει το καλύτερο και για την περιοχή του αλλά γενικά για τα νέα παιδιά, για τους μαθητές. Σας ευχαριστώ και εγώ. Είναι πολύ καλή κίνηση έτσι να μας επισκέπτονται άνθρωποι σαν και εσάς, ώστε να μπορούμε να τα προβάλλουμε αυτά που κάνουμε
και να μην μένουν έτσι στα ζήτητα, ας πούμε, και τα γνωρίζουμε μόνο εμείς, και να ευαισθητοποιηθεί και ο υπόλοιπος κόσμος, ας πούμε, από άλλες πόλεις, γιατί μπορώ να σας πω τώρα, για παράδειγμα, στη Καβάλα, που είναι μια διπλανή πόλη, δεν μας ξέρουν. Δεν σας ξέρω. Δεν μας ξέρουν, δεν γνωρίζουν. Και αν ακούσουν ορεινή περιοχή Ξάνθης, φτάνουν σε σημείο ακόμη και να μας φοβούνται. Οπότε, σας ευχαριστώ και πάλι. Είναι ό,τι καλύτερο για εμάς η προβολή, ας πούμε, για να μπορέσουμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Σε όλη τη διαδρομή που πηγαίνουμε βρίσκουμε συνέχεια βρύσες. Και αναρωτηθήκαμε, μα τόσες πολλές βρύσες υπάρχουν εδώ στα μειονοτικά χωριά? Όμως ρωτήσαμε τους ντόπιους και μας είπανε ότι αυτές οι βρύσες είναι φτιαγμένες πάντα για τη μνήμη των ονομάτων που γράφουν πάνω σε αυτές. Έτσι λοιπόν μας λύθηκε και εμάς η απορία που είχαμε. Ελπίζω να σας βοηθήσαμε μετά από όλα αυτά τα μειονοτικά χωριά που είδατε, μετά από όλους αυτούς τους όμορφους ανθρώπους, αυτούς τους φιλόξενους ανθρώπους που μας άνοιξαν το σπίτι τους για να μας δείξουν συνταγές μαγειρικής, που μας μίλησαν για τις παραδόσεις τους, που μας μίλησαν για τα σχολεία τους. Ελπίζω λοιπόν να σας έκανα να θέλετε να επισκεφτείτε κι εσείς τα μειονοτικά χωριά της ορεινής Ξάνθης. Εάν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, που θυμηθείτε με, θα είναι πολύ ιδιαίτερο, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.